τσιμπούκι. Ναι. Ο Κάπτεν Ίγκλο. Ο Κάπτεν Χούκρεάκι. Ο Κάπτεν Ίγκλο είναι μεταφύστης, άσε ρε. Ο Κάπτεν Χούκρεάκι, αυτός κάπνιζε. Πολύφημος. Ποιος? Ο Πολύφημος, Ο Κύκλοπας. Ποιος πολύ? Όχι πολύ. Ο Μονόφαλμος, ρε. Ο Πολύφημος, ο Κύκλοπας. Δεν έχει όνομα ο Κύκλοπας, ρε. Μονόφαλμος, ρε. Πού το βλέπεις το όνομα, ρε. Πώς θα λένε πριν τις εκλογές που βγάζουνε τα Polaroid. Πώς? Ταρζάν από Γαλάτσι. Ο Ταρζάν. Πώς τη λέγανε την κομμένα του? Μαρία. Τι Μαρία. Ποια Τζένι, μωρέ. Τζέιν, ρε Τάκη. Πώς? Τζέιν. Μαρία. Το πνίξουμε εκεί πέρα που πνίξε ο Πασάς την Κατερίνη. Ποια Κατερίνα. Ποια Κατερίνα. Ποια Κατερίνα. Ποια Κατερίνα. Την Κατερίνα. Πώς είναι? Χέστηκε η Φατμέ στο μπλε τζαμί. Γενή λέγεται. Γενή τζαμί. Γενή. Εγώ λέω μπλε. Ας έχετε αδειάσει τη σφονδυλική στήλη. Δεν έχουμε νότιο μυαλό, τίποτα. Μην κάνετε σκρούτς, κάντε τον Ατάκ. Πώς το σκρούτς είπες? Ναι. Τον κόκαλι τον είχαν παρουσιάσει. Ντάντον, ρε. Καλά, έχεις πάει σε άλλο κόμιξ. Έχουμε μείνει Disney. Ρε, ο Ντάντον δεν είναι αυτός που δεν έχανε για λεφτά. Ο Σκρούτς ήταν, ρε Τάκη. Εγώ λέω ο Ντάντον. Ρε, ο Μαμούτε. Μαμούτε, ξέρεις τι είπα να πει. Τι? Το Μαμούτ. Τι? Το Μαμούθ, ρε Τάκη μου. Ποιο είναι? Μαμούθ. Ένα προϊστορικό ζώο. Το γορίλα θες να πεις, ρε. Γαμώ το γορίλα, Μαμούθ, τετράποδο. Γορίλας είναι, μα πού είναι, δε. Τέλος μας, συνέχισε. Άσε, Θα Τάκη. κάνουμε τα γεωγραφία.